Γεια σας! Είμαστε η τάξη του Δημοτικού Πευκοχωρίου και με αυτό το βίντεο θέλουμε να σας δείξουμε πόσο εύκολα μπορείτε να φτιάξετε και εσείς το δικό σας ημερολόγιο στο πρόγραμμα Microsoft Office Word 2007. Αρχίζουμε λοιπόν ανοίγοντας ένα νέο αρχείο Word. Αρχικά πληκτρολογούμε το μήνα που θέλουμε να φτιάξουμε. Εφαρμόζουμε κεντρική στίχηση και επιλέγουμε τη γραμματοσυρά και το μέγεθος των γραμμάτων που θέλουμε. Επίσης, μπορούμε να διαλέξουμε και ένα άλλο χρώμα για τα γράμματα. Πατώντας το πλήκτρο Enter από το πληκτρολόγιο, ο κέρσορας αλλάζει σειρά. Ώρα για τη φωτογραφία. Πατάμε την καρτέλα εισαγωγής στοιχείων Insert και επιλέγουμε το κουμπί Picture για την εικόνα. Αναζητούμε στο Windows το φάκελο που έχουμε αποθηκεύσει στις εικόνες μας. Τις φωτογραφίες αυτές είτε τις έχουμε κατεβάσει από το ίντερνετ, είτε είναι προσωπικές μας φωτογραφίες που τραβήξαμε με τη μηχανή μας. Κάνοντας διπλό κλικ σε αυτή που θέλουμε να βάλουμε σε αυτό το μήνα, η εικόνα εμφανίζεται στο χαρτί. Τη μεγαλώνω όσο θέλω, πάντα από τις γωνίες για να μην την παραμορφώσω. Με διπλό κλικ πάνω στη φωτογραφία εμφανίζεται η καρτέλα μορφοποίησης της εικόνας. Διαλέγουμε μία από τις εικονίζες ή κόβουμε την εικόνα σε ένα σχήμα της αρεσκίας μας. Αυτό ήταν. Χρησιμοποιώντας το δεξί βελάκι του πληκτρολογίου και το Enter, αλλάζουμε πάλι γραμμή. Πηγαίνουμε πάλι στην καρτέλα εισαγωγής στοιχείων Insert, αλλά αυτή τη φορά πατάμε στη δημιουργία πίνακα Table. Επιλέγουμε έναν πίνακα 7 στυλών για τις ημέρες και 7 γραμμών για να είμαστε σίγουροι ότι θα χωρέσουν όλες οι ημερομηνίες. Στην πρώτη γραμμή του πίνακα θα πληκτρολογήσουμε τις μέρες της εβδομάδας. Τη μαρκάρουμε και επιλέγουμε το μέγεθος των γραμμάτων, ώστε να χωράνε στα κελιά. Μένει να συμπληρώσουμε τις ημερομηνίες του μήνα. Πώς όμως ξέρουμε από ποια μέρα αρχίζει και σε ποια μέρα τελειώνει ο κάθε μήνας? Γι' αυτό το λόγο συμβουλευόμαστε το ημερολόγιο του Windows. Πατάμε κλικ στο ρολόι του υπολογιστή κάτω δεξιά. Ανοίγει το ημερολόγιο και διαλέγω στο σωστό μήνα. Συμπληρώνω λοιπόν τον πίνακα με τις σωστές ημερομηνίες, ξεκινώντας το 1 από τη σωστή ημέρα. Κάνοντας κλικ μέσα στον πίνακα, εμφανίζεται η καρτέλα μορφοποίηση του πίνακα. Επιλέγω ένα από τα έτοιμα πρότυπα του Word για να γίνει ο πίνακάς μου πιο εντυπωσιακός. Επιλέγω το μέγεθος των αριθμών ώστε να μην περισσεύει πολύ κενός χώρος στη σελίδα. Το μόνο που μένει πλέον είναι να χρωματίσουμε το φόντο. Πηγαίνουμε στην καρτέλα της σελίδας Page Layout και επιλέγουμε το κουμπί για το χρώμα της σελίδας. Διαλέγουμε ένα χρώμα από την ποικιλία που έχει. Αν επιθυμούμε να κάνουμε περίγραμμα, πατάμε το κουμπί του περιγράμματος και επιλέγουμε είτε την απλή γραμμή είτε κάποιο έτοιμο σχέδιο. Ο μήνας μας είναι πλέον έτοιμος. Ξεζουμάρουμε λίγο για να δούμε αν τυχόν χρειάζεται αλλαγές. Για να αποθηκεύσουμε πατάμε όπως τα περισσότερα προγράμματα την μπλε δισκέτα και αποθηκεύουμε στο φάκελό μας με το όνομα του μήνα. Για να εξασφαλίσουμε ότι κανείς δεν θα πειράξει το τελικό μας αποτέλεσμα, αποθηκεύουμε το μήνα μας και με τη μορφή PDF. Επαναλαμβάνοντας τα ίδια βήματα και για τους 12 μήνες, έχουμε ένα όλο δικό μας ημερολόγιο του 2013. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Το βίντεο αυτό θα το βρείτε και στην ιστοσελίδα του σχολείου μας. Εμείς πάντως το διασκεδάσαμε πολύ.